Η ιστορία του Αρλεκίνου. Ο μικρός Αρλεκίνος ήταν πολύ λυπημένος. Έφτασαν απόκριες και δεν είχε στολή. Η μαμά του τον παρηγορούσε και του έλεγε να μη στεναχωριέται. «Όλοι θα περάσουν υπέροχα στο αποκριάτικο πάρτι», σκεφτόταν ο λυπημένος Αρλεκίνος. Η καλή του η μαμά, που ήταν μοδίστρα, πάντα φύλαγε τα παλιά κουρελάκια της. Ποτέ δεν ξέρεις που μπορεί να σου φανεί χρήσιμο κάτι. Ετοίμασε για τον Αρλεκίνο μας μια υπέροχη στολή, πολύχρωμη και μοναδική. «Τι ωραία χρώματα! Σε ευχαριστώ, μαμά!» Στο ξεφάντωμα της αποκριάς όλοι περνούσαν καταπληκτικά. Ξαφνικά εμφανίστηκε ο μυστηριώδης Μασκαράς με τα φανταχτερά ρούχα και όλοι μαζεύτηκαν να τον θαυμάσουν. «Κανείς δεν θα με γνωρίσει με αυτή τη μάσκα». «Πόσο όμορφη στολή, μοναδική και πολύχρωμη». Όλοι τη ζήλεψαν και τη θαύμασαν. Ο Αρλεκίνος ήταν χαρούμενος. «Είμαι χαρούμενος». Μια όμορφη κολομπίνα τον πλησίασε και χόρευαν μαζί ασταμάτητα όλο το βράδυ. «Αρλεκίνε, έχεις την πιο όμορφη στολή». «Έλα να φτιάξουμε μια πόλη, να τη ζηλεύουν και να όλες αλλάσουν σε κι κάθε όλοι. άνθρωπο. Αυτό λέγεται ζωή.